Ήρθε επιτέλους αυτή η ώρα που θα δοκιμάσω εγώ το αριστούργημα που φτιάξαμε μαζί και εσείς θα το φτιάξετε μόνοι σας, στη μια μας. Τι να πω. Δεν χρειάζεται καν να μασάτε. Δεν χρειάζεται να μασάτε. Το καταλαβαίνετε πόσο λιωμένο είναι. Πόσο ωραίο είναι. Πω. Λοιπόν, άλλη μία. Εντάξει. Μιλάμε. Φτιάξτε το την πρωτοχρονιά και θα με θυμηθείτε. Γράψτε μου με τα σχόλια. Το φτιάξατε και όλοι πέσανε ξεροί. Καλησπέρα σας φίλοι μου, καλημέρα σε αυτούς που μας βλέπουν στον Καναδά, στην Αμερική, στην Αγγλία, στη Γερμανία, στην Κύπρο. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina και η κυρία που αρχίζει, λοιπόν θα την πάρω σε λίγο, μισό λεπτό, τον Πελοπίδα το κοτέτσι του και τη φωνακλού τη Λίζα, η οποία ενώ θέλει να ανέβει, μετά κάνει τη δύσκολη. Όπα! Λοιπόν, για τσίρκο ένα. Σταμάτα. Μπράβο. Πήγαινε να κάτσει στη θέση. Και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Χαιρετώ τους καινούριους φίλους. Χρόνια πολλά. Και τι θα φτιάξουμε σήμερα. Σήμερα θα σας δείξω μια καταπληκτική συνταγή πρωτοχρονιάτικα λαζάνια. Μην με ρωτήσετε γιατί το λένε οι Ιταλοί έτσι. Γιατί το λένε έτσι δεν το ξέρω, αλλά το φτιάχνουν αυτές τις μέρες. Τι διαφέρει από τα λαζάνια που έχουμε συνηθίσει? Από την πάστα που θα χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή όχι λαζάνια που πουλάνε σε κουτιά, αλλά μία φρέσκα πάστα. Ή αν θα βρείτε, υπάρχουν σε πάρα πολύ μεγάλα σούπερ μάρκετ, μπορείτε να βρείτε λαζάνια. Εγώ πήγα και αγόρασα φύλλο για πίτες, για τις πίτες, οι ελληνικές, τις παραδοσιακές που φτιάχνουμε. Λοιπόν, και θα το κόψουμε σε μέγεθος του ταψιού που έχουμε για να φτιάξουμε λαζάνια. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή πρωτοχρονιάτικα λαζάνια με φρέσκα πάστα θα χρειαστούμε μία συσκευασία φύλλο για πίτες, μισό κιλό ανάμεικτο κιμά, 500 ml ντομάτα τριμμένη, 2 μέτρια κρεμμύδια, 2-3 σκελίδες σκόρδο, 2 κλονάρια σέλερι, 2 μεγάλα καρότα, φρέσκος βασιλικός, 200 ml κρασί ή κόκκινο ή λευκό, λάδι, αλάτι, μαύρο πιπέρι, φρέσκο τριμμένο και βότανα τύπου ρίγανη, θυμάρι, δέντρο-λίβανο, ξερό. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το γκιμά μας, κόβουμε το κρεμμύδι όπως κόβουμε συνήθως, καρεδάκια.
Κόψαμε το κρεμμύδι μας. Έχουμε μία σοτέζα μεγάλη. Δεν την ανάβω ακόμα. Βάζω όλο το κρεμμύδι μέσα. Αφού κόψαμε το κρεμμύδι, παίρνουμε σέλερι, το κόβουμε στη μέση. Μόνο μίσχο. Και κόβουμε καρεδάκια. Καλά, απίστευτο άρωμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η σέλερι. Κόψαμε, αραδιάζουμε και αυτό μαζί με τα κρεμμύδια. Και πρέπει να κόψουμε τώρα το καρότο. Επίσης τα καρότα θα τα κόψουμε καρεδάκια. Το κορίτσι περιμένει εδώ να πάρει λίγο το καρότο, φυσικά θα της τα δώσουμε γιατί είναι μία λιχουδιά που το λατρεύει. Ορίστε. Εμείς συνεχίζουμε. Κόβουμε και το δεύτερο. Τελειώσαμε και με το καρότο και θα το προσθέσουμε στα υπόλοιπα ζαρζαβατικά που έχουμε βάλει στην κατσαρόλα. Ωραία. Το σκόρδο, το οποίο δεν θα το κόψουμε, θα το βάλουμε όπως είναι μισά, θα το βγάλουμε μετά. Και σε αυτό εδώ το σημείο ανάβουμε τη σοτέζα μας ή την κατσαρόλα, ό,τι έχετε και μπορεί να το φτιάχνετε και στο ένα βαφή τηγάνι. Λοιπόν, κανονικά την φωτιά και προσθέτω περίπου 2 κουτάλες, 2-3 κουτάλες λάδι, ελαιόλαδο. Ωραία. Επίσης σε αυτό εδώ το σημείο, για να μπορέσουν γρήγορα να μας δώσουν τα ζουμιά και να είναι πιο ζουμερό το κιμάζ μας, θα προσθέσουμε αμέσως αλάτι. Όχι όλο, λίγο, για να το βοηθήσει να βγάλουν το χυμό τους. Και περιμένουμε. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο που έχει μαραθεί, βλέπετε ότι πόσο έχει μαραθεί, βάζουμε φρέσκο βασιλικό, με αυτόν τον τρόπο το μαδάμε και το κόβουμε στο χέρι. Το ανακατεύουμε. Και προσθέτουμε τον κιμά. Μπορείτε να πάρετε μία σπάτουλα τέτοια, να το σπάτε με αυτόν τον τρόπο. Αφήνουμε λίγο να σοταριστούν μαζί
μέχρι να αλλάξει χρώμα ο κιμάς. Απλά να σπάσουμε για να μην έχουμε σβόλους. Για να είναι σπυρωτός ο κιμάς. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουν σοταριστεί όλα τα υλικά μαζί. Έχουν δώσει απίστευτο άρωμα. Είναι σπυρωτός ο κιμάς και σε αυτό εδώ το σημείο το σβήνουμε με 200 ml κόκκινο ή λευκό κρασί. Ας περιμένουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ και θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ, βάζουμε 500 γραμμάρια τριμμένη ντομάτα, θα το ξεπλύνω λίγο αυτό, το νερό δεν θα βάλουμε πολύ, βάζω μαύρο πιπέρι, βάζω τα βότανα αυτά που σας είπα, έχει ρίγανη, ματζουράνα, δεντρολίβανο, θρούμπι. Στη μέση του χρόνου θα βάλουμε και το αλάτι, θα το αλατίσουμε. Θα βάλω λίγη ζάχαρη. Λοιπόν, έχω ξεπλύνει και το μπολ. Αυτό είναι το νερό που βάλαμε, δεν θα βάλουμε άλλο νερό. Κατεβάζω, το πάω από το 9 στο 6, γιατί αυτό είναι το πιο μεγάλο μάτι που έχω. Και αφήνουμε σιγά σιγά να γίνει ο κιμάς μας. Αργά, μέχρι να μαγειρευτεί. Συνήθως θέλει 40-45 λεπτά. Έχουν περάσει 20 λεπτά από την ώρα που βάλαμε τον κιμά μας και είναι σε μισό χρόνο και θα το βάλουμε τώρα το αλάτι. Αλλά να έχουμε υπόψη ότι όταν θα το στρώνουμε θα χρησιμοποιήσουμε και το παρμεντζάνο που έχει αλάτι, οπότε προσοχή, δοκιμάζουμε, το ανακατέψαμε, τώρα θα το δοκιμάσω. Νομίζω είναι μια χαρά. Λοιπόν, οπότε κλείνω και συνεχίζει άλλα 20 λεπτά μέχρι να ετοιμαστεί. Για να φτιάξουμε λοιπόν την μπεσαμέλ για τα λαζάνια, δεν πρέπει να έχει την ίδια ρευστότητα με τη γνωστή μπεσαμέλ που βάζουμε στο παστίτσιο και στο μουσακά. Πρέπει να είναι πιο ρευστό. Συνεπώς, βάζουμε για 1 κιλό γάλα που θα χρειαστούμε, δεν θα βάλουμε από 100 γραμμάρια αλεύρι και βούτυρο, αλλά θα βάλουμε από 60 γραμμάρια. Και 50 μπορείτε να βάλετε, εγώ θα βάλω 60. Είναι ζυγισμένα, 60 γραμμάρια βούτυρο, 60 γραμμάρια αλεύρι, 1 κιλό γάλα. Επίσης θα χρειαστούμε φρέσκοτριμμένο μοσχοκάριδο, επιμένω στο φρέσκοτριμμένο, έτσι. Ένα θα βάλουμε, όχι ένα ολόκληρο, μισό. Λευκό πιπέρι, επίσης, επιμένω για τις λευκές σάλτσες να χρησιμοποιείτε αυτό το πιπέρι, το οποίο δεν μαυρίζει το τελικό αποτέλεσμα, και λίγο καλό αλάτι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζουμε την κατσαρόλα στη φωτιά, όχι πάρα πολύ δυνατή, όχι στο 9, θα το βάλουμε στο 7,5. Και βάζω μέσα βούτυρο για να αρχίζει να λιώνει και μόλις λιώσει θα προσθέσουμε το αλεύρι.
Αφού έχει λιώσει το βούτυρό μας, προσθέτω το αλεύρι και αρχίζω το δουλεύω. Μέχρι να αρχίζει να βγάζει άρωμα και ελαφρώς θα σκουρίνει. Τώρα δεν θα σας μαθαίνω να φτιάχνετε μπεσαμέλ, γιατί είναι μια κλασική σάλτσα, την οποία παρότι είναι γαλλική, η Ελλάδα τη δουλεύει πάρα πολύ και είναι πολύ δημοφιλές σάλτσα. Θα το κατεβάσω λιγάκι. Η πεθερά μου έφτιαχνε ένα αρμένικο χαλβά με αλεύρι και βούτυρο και γενικά το φτιάχναμε όταν γεννιόταν ένα παιδί, για κέρασμα τους ανθρώπους που ερχόντουσαν μετά τα 40 να δουν το μωρό, και έλεγε λοιπόν ότι το αλεύρι με βούτυρο το ψήνουμε μέχρι το σημείο, δηλαδή θεωρείται ότι έχει ψηθεί αρκετά, όταν βάζεις έτσι σε ένα ξύλινο κουτάλι, το κάνεις έτσι και αν βλέπεις μπουρμπουλήθρες μικρές, σημαίνει ότι έχει ψηθεί, μόνο τότε βάζεις νερό με ζάχαρη και ολοκληρώνεις το χαλβά. Δηλαδή, χαλβάς αρμένικος μοιάζει πάρα πολύ με το χαβίτς ποντιακό, δεν έχει σχέση με το ελληνικό χαλβά που γίνεται με σιμιγδάλι, γιατί γίνεται με το αλεύρι. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο βλέπετε πως έχει γίνει. Αρχίζω και προσθέτω γάλα. Βγάζω το κουτάλι, παίρνω αναδευτήρα και είπαμε πώς προσθέτουμε γάλα. Κλείνω και σιγά σιγά προσθέτω μέχρι εκεί. Ανακατεύω για να σπάσω όλους τους βόλους που υπάρχουν. Βάζω κι άλλο. Θέλουμε η μπεσαμέλ μας να είναι αραιή. Το γάλα όταν βάζουμε μέσα στο αλεύρι με βούτυρο δεν πρέπει να βράζει. Γι' αυτό το έκλεισα. Γιατί αν θα βράζει γάλα δεν θα μπορέσουμε να σπάσουμε όλα αυτά όλους αυτούς τους βόλους. Δουλεύουμε καλά, με γρήγορες κυκλικές κινήσεις. Προσθέτω κι άλλο. Ανακατεύουμε τώρα σιγανά. Τώρα δεν υπάρχει περίπτωση, τη στιγμή που έχουμε σπάσει όλους τους βόλους από αλεύρι, δεν θα κάνει άλλους βόλους, απλά το ανακατεύουμε σταδιακά, στο σημείο που καταλαβαίνουμε ότι έχει πέσει αρκετά η θερμοκρασία στο μάτι, παρότι είναι σβησμένο το μάτι, έχει τη θερμότητα, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, μόνο στο μάτι που είναι με γκάζι δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, θα πρέπει να το βγάζετε την κατσαρόλα. Στο μάτι ηλεκτρικό, όπως είναι η εστία αυτή, μπορούμε να το κάνουμε σβήνοντας, ανάβοντας. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο βλέπετε ότι δεν υπάρχει σβόλος, παίρνουμε το κουτάλι και το τσεκάρουμε κάτω στα τυχώματα, βλέπετε? Ανάβω λίγο, σε χαμηλό, και σε αυτό το σημείο προσθέτω όλο το γάλα, το υπόλοιπο, και περιμένουμε να πήξει λίγο η σάλτσα μας. Βέβαια δεν την αφήνουμε,
Είμαστε από πάνω και το ανακατεύουμε. Μείνει 8 λεπτά από τα 40 λεπτά που έχουμε βάλει. Τσεκάρουμε. Είναι έτοιμο σχεδόν. Κλείνω το μάτι και αφήνω να ηρεμήσει ο κιμάς μας, η σάλτσα μας, η βασική σάλτσα μας, πάνω στο μάτι. Ανάβουμε το φούρνο, το βάζουμε να ζεσταίνεται, γιατί σε λίγο θα συναρμολογήσουμε. Βάζω στους 200 βαθμούς. Λοιπόν, και θα βάλουμε μετά λίγο στον αέρα για γραντινάρισμα. Λοιπόν, από ήχο καταλαβαίνετε ότι αρχίζει και βράζει το γάλα, έτσι. Μόλις θα κάνει την πρώτη μπουρμπουλήθρα, πρώτη φουσκάλα, θα το κλείσω, αλλά δεν θα το αποσύρω. Βλέπετε ότι δεν έχει σβόλους, είναι λίγο εντελώς, 100%. Βλέπετε τώρα τις φουσκάλες, έτσι κλείνω εντελώς την κουζίνα, ανακατεύω, εξακολουθώ να το ανακατεύω, δηλαδή τώρα ψήνεται ουσιαστικά, χωρίς να έχουμε φόβο ότι θα κολλήσει και θα κάνει τους βόλους. Και θα σας δείξω τη ρευστότητα που πρέπει να έχει. Λοιπόν, βλέπετε πώς έχει γίνει. Αυτή είναι η σωστή υφή και τόσο αραιό πρέπει να είναι. Και τώρα το αποσύρωμε. Βέβαια να έχετε υπόψη ότι θα εξακολουθεί να πίζει ακόμα και χωρίς την φωτιά. Προσθέτουμε μοσχοκάριδο. Λοιπόν, ξέρω ότι πολλοί κόσμος δεν το αγαπάει, αλλά ο κανόνας της μαγειρικής, σας το έχω πει, όπου μπαίνει κρέμα γάλακτος και λευκή σάλτσα μπαίνει μοσχοκάριδο. Λευκό πιπέρι, όχι πολύ, λίγο αλάτι, ανακατεύουμε, δοκιμάζουμε αλάτι, θα βάλω λίγο ακόμα, και είναι έτοιμη η μπεσαμέλ μας. Εφόσον εγώ θα φτιάξω τα λαγάνια σε αυτό εδώ το σκεύος, το οποίο είναι 32 επί 22, έχουμε το φύλλο μας που είναι στάνταρ οι διαστάσεις και το φάρδος του είναι 36 εκατοστά και θα τα κόψουμε στα 3 ίσα μέρη από 12 εκατοστά. 12 και 12. Ωραία, έτοιμο. Κάνει ενέργεια. Λοιπόν, βλέπουμε ότι τα φύλλα μας τα ανοίξαμε, θα τα ανοίξουμε στη μέση, εδώ, και θα τα κόψουμε στη μέση. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε, πρέπει πρώτα μέσα στο σκεύος μας να βάλουμε το κιμά μας. Σκόρπια, λίγο εδώ ακόμα και είμαστε μια χαρά.
Ωραία. Αρχίζουμε και βάζουμε τα φύλλα μας. Να ακουμπάει το ένα φύλλο το άλλο, με αυτόν τον τρόπο. Και ένα φύλλο εδώ. Πάνω στο φύλλο ξαναβάζω κιμά, με αυτόν τον τρόπο. Στις άκρες, για να μην μείνουν στεγνά. Αφού βάλαμε το κιμά, προσθέτουμε την μπεσαμέλ. Έτσι πρέπει να είναι μπεσαμέλ, βλέπετε. Στις άκρες, για να ποτιστούν και αυτά. Ωραία. Παρμετζάνο, μπόλικο. Το καινούριο εργαλείο, βλέπετε, αυτό που σας έδειξα προχθές που το πήρα στο cook shop. Βλέπετε πόσο γρήγορα κάνει τη δουλειά. Φύλλα. Και κάνουμε την ίδια διαδικασία. Κιμάς. Εδώ έχει σκόρδο, θα το βγάλουμε. Ωραία. Μπεσαμέλ. Φύλλα. Κιμάς. Απλώνουμε. Λοιπόν, μας τελείωσε το ένα κομμάτι από φύλλο. Χρησιμοποιούμε το δεύτερο. Μπεσαμέλ. Ωραία. Το τυρί. Το φύλλο. Να βάλουμε αυτό που είναι λίγο σπασμένο. Ωραία. Και
Με τα κομμάτια που μας έχουν μείνει από την πίτα θα μπορούμε να φτιάξουμε τυροπιτάκια ατομικά. Βάζουμε πάλι στο ψυγείο. Και είναι η τελευταία στρώση και τελειώνουμε με κιμά. Απλώνουμε. Προσπαθούμε όλα αυτά τα κομματάκια από φύλλο να τα σκεπάσουμε για να πάρουν υγρασία από κιμά και από την μπεσαμέλ για να ψηθούν καλά. Να απλώσουμε όσο γίνεται πιο ομοιόμορφα. Και ολοκληρώνουμε με την μπεσαμέλ. Απλώνουμε. Δεν πειράζει να ανακατευτεί με τον κιμά. Να μας κάνει μία πιο ωραία κρούστα από πάνω. Και το τελευταίο είναι το τυρί μας. Εσείς μπορείτε να πάρετε κάποιο τριμμένο τυρί, ό,τι σας αρέσει. Το τυρί είναι καθαρά θέμα προτίμησης. Και να απλώσετε το τυρί με ένα πινέλο, με αυτόν τον τρόπο για να μην είναι μαζεμένο σε ένα σημείο και να πάει σε όλη την επιφάνεια για να μας κάνει ωραία κρούστα. Το σκουπίζουμε γύρω-γύρω. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Και μπαίνει στο φούρνο και καλή μας επιτυχία. Έχουν μείνει 7 λεπτά, συνολικά βάλαμε για 40 λεπτά. Έτσι, έχουν μείνει, από 40 λεπτά έχουν μείνει 7. Βγάζω το αλουμινόχαρτο και βάζω τον αέρα, κατεβάζω στους 180 και βάζω αέρα για το υπόλοιπο χρόνο. Και έχει περάσει η ώρα 45 λεπτά με το ρολόι. Ναι. Και βγάζουμε το αριστούργημά μας. Έβουαλα! Αυτό το αριστούργημα φτιάξαμε, παρακαλώ.
πρωτοχρονιάτικα λαζάνια. Αν ξέρετε γιατί λέγεται πρωτοχρονιάτικο, γράψτε μου, γιατί εγώ δεν ξέρω. Λοιπόν, προφανώς δεν έχουν κάτι ιδιαίτερο για την πρωτοχρονιά και λένε πρωτοχρονιάτικα λαζάνια, πρωτοχρονιάτικα σπαγκέτι, πρωτοχρονιάτικα καρμπονάρα και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων, δεν μας νοιάζει. Μας νοιάζει ότι είναι πάρα πολύ ωραίο φαγητό και θα περιμένουμε λίγο να ηρεμήσει, λίγο να πάρει, δηλαδή να κατεβεί η θερμοκρασία, λοιπόν, να δέσει λιγάκι μέσα και θα το δοκιμάσουμε, να είστε σίγουροι, γιατί εγώ έτσι χωρίς να το δοκιμάσω δεν φεύγω από την κουζίνα. Και ήρθε η στιγμή να το κόψουμε και να το δοκιμάσουμε. Τι να σας πω. Θα κόψω μεγάλο κομμάτι γιατί πρέπει να κάνουμε και φωτογράφηση για να φανούν όλες οι στρώσεις που έχουμε κάνει. Κόβω έτσι. Και αυτό δεν είναι απειλή. Ωραία μάνα. Το νιώθετε. Το νιώθετε. Δεν... Δηλαδή... Τι να πω τώρα. Πω, έχει... Τώρα βέβαια θα είναι λίγο δύσκολο να το κάνω. Εντάξει. Τώρα, άμα θα ήμουν κάπου θα το πέταγα εγώ αυτό. Πώς πετάνε τα γάντια οι σεφ που κάνουν αυτό. Λοιπόν, κάπως έτσι θα κάνω κι εγώ. Και... Λοιπόν, σκουζάτε με. Το εργαλείο. Δεν μπορώ να το... Η Λίζα έχει λυσάξει. Λοιπόν, θα το κάνω έτσι. Έλα παιδί μου, μην διαλυθείς please. Μισό. Υπομονή. Το έχω. Εντάξει. Βλέπετε τι φτιάξαμε. Έχει λιώσει. Έχει λιώσει. Λοιπόν, βέβαια, μόλις θα κρυώσει, βλέπετε ότι ακόμα αχνίζει. Μόλις θα κρυώσει θα κρατάει καλύτερα τη φόρμα. Αλλά για να λιώσει έτσι καταλαβαίνετε πώς αλλοιώνει στο στόμα. Πάμε να πιστείτε. Και ήρθε επιτέλους αυτή η ώρα. Ήρθε επιτέλους αυτή η ώρα που θα δοκιμάσω εγώ το αριστούργημα που φτιάξαμε μαζί και εσείς θα το φτιάξετε μόνοι σας στη μια μας. Τι να πω. Δεν χρειάζεται καν να μασάτε. Δεν χρειάζεται να μασάτε. Το καταλαβαίνετε πόσο λιωμένο είναι. Πόσο ωραίο είναι. Πω. Λοιπόν, άλλη μία. Για να τελειώσουμε βέβαια. Τέλειο. Πω Παναγιά μου.
Εντάξει. Μιλάμε. Φτιάξτε το την πρωτοχρονιά και θα με θυμηθείτε. Γράψτε μου με τα σχόλια. Το φτιάξατε και όλοι πέσανε ξεροί. Σας το λέω. Λοιπόν, τελειώνουμε εδώ. Αυτό το υπέροχο πιάτο. Και με αυτό το υπέροχο πιάτο τελειώνει όλη αυτή η σειρά από χριστουγεννιάτικα και πρωτοχρονιάτικα πιάτα που σας έχω προτείνει με πολύ αγάπη και ελπίζω ευχαριστηθήκατε εσείς και θα συνεχίσουμε από την καινούρια χρονιά. Σας εύχομαι καλή πρωτοχρονιά, να είστε καλά, υγεία πρώτα απ' όλα, μετά όλα τα άλλα, ο καθένας ό,τι επιθυμεί για τον εαυτό του, για τους κοντινούς του και πρώτα απ' όλα είναι υγεία. Είπαμε, όλα τα άλλα ο καθένας να σκεφτεί για τον εαυτό του. Λοιπόν, εδώ τελειώνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν όλο το χρόνο μαζί μου. Φτάσαμε στους 22.500 εγγεγραμμένους χάρη και σε εσάς, χάρη το ότι μεταδίδετε και μοιράζεστε τα βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ από μένα, ευχαριστώ από το σκηνοθέτη το Οπερατέρ, ο οποίος σας στέλνει χαιρετίσματα και του έχω μεταβιβάσει τα χαιρετίσματά σας. Ευχαριστεί πολύ. Σας εύχεται και αυτός χρόνια πολλά και να μου είστε καλά. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Η άλλη χρέτς, περίμενε. Ορίστε. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Λοιπόν, σταμάτα. Άντε, γεια. Λοιπόν, εντάξει, ήσυχα, δεν θα φωνάζεις. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Τον Οπερατέρ, την Λίζα, τον Πελοπίδα και το κοτέτσι του και σας αποχαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι το πρώτο βίντεο το 2025. Γεια σας.